δεν πετάει έξω ο ιδιοκτήτης τον ενοικιαστή επειδή του κάπνισε. Ναι. Υπάρχει και ο ενοικιαστής έχει κάποια δικαιώματα. Δηλαδή, αν έρθει ένας φοιτητής ή ένας δημόσιος υπάλληλος ή ένας στρατιωτικός και νοικιάσει ένα σπίτι για 1 έτος, έχει δικαίωμα να μείνει, εφόσον είναι συνεπής και στις υποχρεώσεις του και σε όλα, στην καταβολή του ενοικίου εννοείται. να μείνει για 3 χρόνια. Έτσι. 3 χρόνια προστατεύεται, ας το πούμε κάπως. Προστατεύονται και οι δύο. Είναι δεσμευμένοι ουσιαστικά σε ένα συμβόλαιο. Όχι, δεν θα το λέω. Ο ιδιοκτήτης, αν. Νομικά είναι δεσμευμένοι και οι δύο. Όχι. Όταν έχει γίνει ένα συμβόλαιο 1 έτους. Ναι. Εγώ νοικιάζω σε ένα διαμέρισμα. Ναι. Και στο χρόνο πάνω, εσύ που είσαι νοικιαστής, μου λες φεύγω να πάω κάπου αλλού. Δεν έχω δικαίωμα εγώ να σου απαιτήσω τίποτα παραπάνω. Ναι. Όταν όμως Ναι. εσύ δεν θέλεις να βγεις γιατί εμένα βρέθηκε κάποιος άλλος. Ακριβώς, και αυτό λέμε. Μπορείς να μείνεις σαν ενοικιαστής, είτε θέλω εγώ είτε όχι, για 3 χρόνια.